τέτοια, όπως δεν μπορεί να παρέμβει και στην Ιρλανδία. Τι να κάνει με οι τράπεζες, έχουν τεράστια νήματα. Ναι, αλλά στην Ισλανδία χρεοκόπησαν και... Εκεί πήγε ο λαός που πήγε προς τον νομό σας. Να το πούμε και εμείς εδώ, αυτό λέει. Για τα ομόλογα. Ακούστε, το βασικό κριτικό. Ακούστε, ο haircut για να αποφασίσεις πόσο haircut κάνει σε ένα ομόλογο, πρέπει να κάνει κάτω να υπολογίσει. Όπως κάνει και το κύριο, τι λέει, για να καλύπτω τις βασικές μου ανάγκες της οικογένειας του, θέλω τόσο. Τι μου περισσεύει, τόσο. Άρα τόσο μπορώ να δώσω το δάνειό μου. Έτσι, ωραία. Πόσο περισσεύει στην ελληνική οικονομία για να δώσω το δάνειο? Τίποτα. Είμαστε μέσα. Γι' αυτό λέμε δεν αναγνωρίζω και σταματάω να πληρώνω τα χρέη. Με τι συνέπεια το πρωτογενές έλλειμμα μπορεί να μας αποκλίνουν τις αγορές. Ευχαριστώ πάρα πολύ, μακάρι. Αυτό θέλουμε. Και τι συνέπειες θα γίνει? Σήμερα μας απαγορεύουν να ψηφίσουν. Τίποτα. Αυτό λέω, ρε παιδιά. Μακάρι. Εγώ είμαι και της άποψης ότι πρέπει να υπάρξει νέο σύνταγμα που να απαγορεύει τις κυβερνήσεις, οποιαδήποτε κυβέρνηση, να προσφέρει στις διεθνείς αγορές να παίρνουν τα νιώθουν. Σήμερα το Eurogroup είπε ότι δεν θα δώσει τη δόση. Υπάρχουν και πολλές χώρες που το έχουν επιβάλει. Στην Βενεζουέλα και στην Κολομβία που επιβάλλουν. Να ρωτήσω κάτι. Ποιος είναι ομοσιολογικό? Να ρωτήσω ποιος είναι ομοσιολογικό. Δεν σου επιβάλλουν να δανειστεί. Τι βλέπουμε 150 κρατώρες και υποχρεώνουν να το κάνεις αυτό το πράγμα. Αλλά μήπως θα κατανοήσεις τι συνέπειες θα είσαι. Γιατί δεν είσαι ένας υποκείμενος. 170 χώρες είναι έξω το παιχνίδι. Λες να μην μπορούμε να... Είναι τόσες πολλές. Εγώ νομίζω ότι όλο το πλανήτη θέλει. Όχι, όχι. 170 χώρες. Εγώ δεν θέλω να γίνω Αμερική. Ενώ πρέπει να κάνουμε... Εμείς έχουμε μείνει στην συνεργασία στην Αργεντινή. 170 χώρες πήγανε από την παγκόσμια... Όχι. Διαλύσανε τον Παγκόσμιο Οργανισμό Εμπορίου. Φεύγοντας από την Δόχα. Δηλαδή δεν εφαρμόζουν τους κανονισμούς του Παγκόσμιου Εμπορίου. 170 χώρες. Γι' αυτό πώς τους παίζει το παγκόσμιο σύστημα? Λέω εγώ τώρα πώς είναι πολύ απλό. Εμπορικό τέτοιο. Δεν είμαστε Αμερική για να ψάχνουμε να δούμε παντοκρατορία στην παγκόσμια αγορά. Εμάς τι μας ενδιαφέρει? Μας ενδιαφέρει να ικανοποιούνται οι βασικές ανάγκες του πληθυσμού μας και ό,τι δεν μπορούμε να ικανοποιήσουμε με ίδια μέσα, να μπορούμε να βρίσκουμε την διεθνή αγορά. Αυτό δεν μας ενδιαφέρει. Θα δίνει η διεθνή αγορά. Και αυτό είναι 70 χώρες είναι εκεί έξω. Λέει να μην μπορούμε να έχουμε οικονομία. Ερωτήσεις κάνω για να αποφασίσουμε. Δεν λέμε ότι ρε παιδιά δεν έχουμε ακρονώσει 10 μας προσφέρουν δεν θα δώσουμε. Γιατί το πρωτογενές έλλειμμα είναι πολύ μικρό. Μα γιατί δεν είναι τακτοποιηθεί. Σίγουρα αυτό είναι αλήθεια. Αλλά εδώ έχουμε μια κυβέρνηση, ένα πολιτικό σύστημα. Δεν είναι μόνο μια κυβέρνηση. Είναι ένα πολιτικό σύστημα το οποίο είναι απόλυτα στρατευμένο στην εξυπηρέτηση συγκεκριμένων συμφερόντων. Μα δεν μπορούσε να γίνει τίποτα άλλο, δεν μπορούσε να γίνει τίποτα άλλο. Αφού είσαι μέσα στο σύστημα υπάλληλος, δεν είσαι στο σύστημα, δεν μπορεί να γίνει τίποτα άλλο. Αλλά τρέψουμε ρε παιδιά. Είναι μαλάκες, είναι προβότες, δεν υπάρχει τρίτη. Δεν είναι ούτε προβότες μαλάκες, υπάλληλοι. Και καμπάκι σήμερα που είπαν ότι το πάνω δεν είναι φέρμα πολιτικά, είναι πίεση. Πίεση ενώπιση. Για τον κόσμο είναι πίεση. Για τον κόσμο είναι πίεση. Σιγά μην κολοτούμπα. Η πίεση για τον κόσμο. Την ήθελε να πούμε θα βγαίνουν να πει οι λύθοι και θα λένε να πληρώσουν τις συντάξεις. Και για να ψηφίσουν αύριο να δώσουν ψήφρα του Μασίνη χρόνια. Ρε παιδιά, το 2009 πριν παθούν τα μέτρα του μνημονίου, οι μισθοί και συντάξεις του ελληνικού δημοσίου πληρωνόταν ήταν 21 δισεκατομμύρια. 21 δισεκατομμύρια. Έτσι, πριν το 2009, πριν υπάρξει η όλη ιστορία. 21 δισεκατομμύρια. Πόσο τα τακτικά έσοδα του προπολίτου? 53 δις. Δεν έχουν λεφτά να πληρώσουν. Βεβαίως δεν έχουν να πληρώσουν. Το θέμα είναι ότι πληρώνουν στους λογογλύφους πρώτα και μετά δεν περισσεύει τίποτα. Αυτό είναι το θέμα. Άμα έχω να το πληρώσω το λογογλύφους 81 δις, προφανώς δεν μου περισσεύει τίποτα για τίποτα άλλο. Θα υπάρχει κάποιο αύριο εμένα που εγώ στο δημόσιο, οι άλλοι στο δημόσιο να πληρώνει το μισό αύριο ή να το καθίσουν αυτό για ένα μήνα, 2 μήνες. Εγώ μπορώ να πληρώνω να αγοράσω ένα ψωμί να φάω. Μα ακριβώς όπως ζούμε οι άνεργοι τόσο καιρό. Οι άνεργοι παίρνουν τα κόστα. Μα τώρα είναι που δεν μπορεί να πάρει τίποτα. Γιατί αν πάτε σε επίσημη πτώχευση και θα πάτε σίγουρα στην επίσημη πτώχευση.
Το θέμα είναι πότε θα πάμε. Σε επίσημη πτώχευση. Τι θα γίνει με την Θα γίνει πολύ απλά. Δεν θα παίρνεις απολύτως τίποτα. Θα επιστρατευτείς από το ελληνικό δημόσιο να βρίσκεις τη θέση σου όσο σε χρειάζεται, χωρίς αμοιβή. Αυτό είναι ένα κομμάτι της τάξης πληρωμού που θα κάνει το δημόσιο προς το εσωτερικό. Δηλαδή, προς το εσωτερικό θα κάνει. Βεβαίως θα κάνει αυτό. Μα το κάνει. Όχι. Μα την πτώχευση. Όσο μπορεί να το πληρώνει ο εργοδότης, το πληρώνει. Αν το μισθό θα σου πρωτοκόψει όταν οι τράπεζες θα μπορούν να του παρέχουν το λεπτό. Αυτό είναι. Αργά ή γρήγορα θα πάει σε ανεργία. Και θα γίνει κουτάνα. Αν δεν τρέξεις πόλο, ψάρι δεν τρώει. Κατάλαβε το. Αν δεν τρέξεις πόλο, ψάρι δεν τρώει. Επίσημη πτώχευση σημαίνει παράδοση στους δανειστές. Επίσημη πτώχευση της χώρας σημαίνει παραδίδομαι στους δανειστές. Αυτό σημαίνει επίσημη πτώχευση. Δεν κάνω επίσημη πτώχευση. Δεν έχω χρήματα να σας Ερώτησε τι σημαίνει με την επίσημη πτώχευση. Όχι αυτό που προτείνω εγώ να γίνει ή που πρέπει να γίνει. Για να έχουμε χρήματα να σας δώσουμε, θα σας πληρώσουμε όποτε έχουμε. Αν πούμε ότι δεν αναγνωρίζω το χρόνο, πλητώνω τα 80-81 δισεκατομμύρια ή 77 ή 79 δισεκατομμύρια που πληρώνω κάθε χρόνο σε τοκοχρεωγίες και τα πάντα στις πέντε χρέου. Αυτό σημαίνει ότι έχω τεράστιους φόρους που έχουν μείνει πίσω, όχι μόνο να ικανοποιήσω τους εύκολους ανάγκες, αλλά να τους αξιοποιήσω ώστε να μπω να μπει σε δυναμική τροχιά η ελληνική οικονομία. Να γίνουν επενδύσεις. Αυτό λέω. Αυτό το πράγμα πρέπει να γίνει. Αφού τα ξέρουμε αυτά όλα, πώς θα το σταματήσουμε. Επανάσταση. Το θέμα είναι γι' αυτό είμαστε εδώ, αλλά βλέπω τρεις και κουμπές. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Διαπιστώσεις και επιδομολογίες. Κουράζει το ομολογείο ο Γιώργος. Πώς θα το σταματήσουμε. Ο Γιώργος δεν τα σταματάμε για να ξεκαλογεριάσουμε. Να ξεκαλογεριάσουμε. Και να ξεκαλογεριάσουμε δεν θα αφήνει. Δεν θα αφήνει. Και αν θέλουμε να παραλύσουμε και να φύγουμε, είναι μόνο που κλωτσιά. Κάνουμε άλλο τα πράγματα και να μας κάνει. Άμα βρείτε να κάνει. Και ρητορικότερα, γιατί αυτοί οι αλήθειες δεν θέλουν να λέει για να πουλάνε όπλα. Τα λεφτά που χρωστάμε τα χρωστούν από οπλικά συστήματα. Όχι, είναι πολλά. Δεν είναι από πολλά. Είναι πιο περίπλοκο, είναι πιο περίπλοκο. Είναι και αυτό, αλλά είναι πιο περίπλοκο. Αν θα ζητήσουμε το λογαριασμό, ποιο είναι αυτό, τι χρωστάμε. Ζητήσαμε το λογαριασμό, γιατί δεν ζήτησε κανένα. Ούτε τους βουλευτές ούτε από εμάς. Καλά μας Εκπομπές βάσεις με τόπου παντού. Σε επόμενους μήνες να σκοτεινθεί αυτό το πράγμα ώστε να μπορείς να επιδείξεις. Σε επόμενους μήνες, αύριο. Προφανώς. Όχι επόμενους. Δεν έχουμε μήνες να περιμένουμε. Όπου σας βγάζουν απεντακολιωμένα. Τα μέσα είναι πιο ελεγχόμενα από την εποχή της Χούντας. Φτιάξτε ένα μικρό γάμο το κερατό που να κάνουμε ένα λεγονικό σταθμό όπως κάνουμε στο Πολυτεχνείο. Ένα μικρό σταθμό να ενημερώνουμε τον κόσμο. 3 με 5 δεν γίνεται τίποτα. Γιατί τόσο καιρό δεν γίνεται αυτό? Ένα μιλά. Δεν θα πει αυτό. Ναι, αλλά είσαι μόνος για την αντιμετωπίση των εργοδοτών. Δεν σε προστατεύει, γιατί έχει αλωθεί από αυτούς που έχει αλωθεί. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε τρόπους συλλογικής δράσης και οργάνωσης, και αυτό λέμε οργάνωση. Αλλιώς δεν θα γίνει. Μόνος του δεν πρέπει καθαρή. Με οποιοδήποτε τρόπο. Εγώ προσπαθήσω κανένας να συλλέξει το παρέα. Μόνος δεν γίνεται να αποκτήσει το τεράστιο και με μια διαφορά. Αυτό που καταρχήν σημαίνει δεν είναι απλά ξένα. Είναι αυτοί που Εδώ. αυτή τη χώρα. Με ξένα στηρίγματα και πρέπει να απαλλαγούμε από αυτούς. Πατεράς από αυτούς. Δεν είναι στον δρόμο. Το θέμα είναι να ξαναβρούμε αυτό το γήπεδο. Δεν είναι πρωτογνώριση. Είναι εκπρόσωποι του Δήμου. Όχι αυτό. Θα πει στο καβούκι και θα πει. Θα μην γίνει
να τον ακούμε πιο πολύ. Πέρα από το εντοπίσουμε. Αυτό λέω και να Και να τον ρωτάμε, γιατί είναι άνθρωποι αυτοί, Γιατί να μην το παίρνουμε. Αυτό μας λέει. πάμε να πούμε μια κεραία στον τώρα πρέπει να κάνουμε καλά. Πρέπει να αποφασίσουμε ή είμαστε για να μας παγγελεύουμε ή θα πρέπει να τους παγγελεύσουμε. Δεν υπάρχει άλλη. Μέσος τρόπος δεν υπάρχει. Μία άλλη εβδομάδα σε εκπομπές της δεν είναι όλα. Εμείς εδώ που είμαστε στο ράδιο, θα πάμε να φυλάμε την κεραία. Για να βγείτε σε ένα γυαλί και να λέτε, να νερώνετε το κόσμο. Οι παλιοί λέγανε ότι η επικοινωνία γίνεται πάντα μάτι στο μάτι. Και εγώ αυτό που έχω καταλάβει όλους αυτούς τους μήνες που τρέχω είναι ότι με τίποτα δεν συγκρίνεται κανενός είδους πώς το λένε, συνέντευξη, ενημέρωση με τις ομιλίες που έχει δυνατότητα ο άλλος να μιλήσει και να του απαντήσει. Για να καταλάβει ότι αυτό που του λες δεν είσαι πολιτικάτης που πας να το πουλήσεις παραμύθια. Αυτό είναι το θέμα. Είναι πουλημένα, τι να κάνουμε ρε παιδιά. Ναι, αλλά για να κάνουμε κάθε μεταπαστή τη διαδικασία. Όχι, ευτυχώς δεν έχουμε ακαδημαϊκούς. Ευτυχώς δεν έχουμε ακαδημαϊκούς. Αν είχε ακαδημαϊκούς θα είχε μέσα. Για να μεταφραστεί αυτό που λες, έχει προϋπολογισμούς με μια διαφορά. Η Επιτροπή Βάσης θα αποφασίζει εάν θα πρέπει ή όχι να το χρησιμοποιήσει. Γενικά υπάρχει η άποψη ότι κανένας πρώην πολιτικός συζητέλος βουλευτής από τον μέτρο που δεν θα ξαναπροταθεί, δεν θα ξαναπροταθεί για βουλευτής. όχι άποψη. Είναι η πλειοψηφία. Σε ευχαριστούμε πολύ για αυτό που κάνεις και να το κάνεις ώστε να μην του καθηγητών να είναι και μάλιστα να αποφύγουν την πράξη ότι πραγματικά έχει αλλάξει δρόμο. Αυτό όμως δεν πρέπει να μεταφραστεί στις εκλογές σαν ένα. Δηλαδή ή το πολύ δύο. Δηλαδή πρέπει να κατεβούν ή ένα ή δύο κόμματα. Διαφορετικά δεν θα έχει όλο αυτό αντίθετο. Γιατί ή πας εδώ, μισό λεπτό, να πω κάτι. Ή πας εδώ και ορμάς και σκοτώνεσαι και μπαίνεις εκεί και τα αρχές ώρα και γίνεται ένα αυτό. Πάρτε ένα μικρόφωνο, για πάρτε ένα μικρόφωνο. Δεν υπάρχει. Ακούστε, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι είμαστε φράση. Δεν μπορεί να απαγορεύσει πολιτικά κόμματα να ιδρύονται και να κατεβαίνουν εκλογές. Μισό λεπτό. Να κάνω λογαριασμό. Έστω ότι οι διαμαρτυρόμενοι εδώ πέρα αγανακτισμένοι είναι αποφασισμένοι και είναι 500.000. Με 500.000 βγάζει 50 βουλευτές το λιγότερο. Και παραπάνω βγάζει. Αν στις εκλογές κατεβούν 10 κόμματα, οι 500.000 θα πάνε 50.000 το καθένα. Στατιστικά, μισό να πω κάτι. Οπότε δεν βγάζει κανένα βουλευτή. Αυτό είναι το παιχνίδι εκείνων. Το ερώτημα δεν είναι αυτό. Το ερώτημα είναι ποιο είναι εκείνος ο σχηματισμός, πολιτικός σχηματισμός που μπορεί να εκφράσει πραγματικά τον κόσμο. Αυτό πρέπει να πούμε. Αυτή τη στιγμή δεν είναι εύκολο. αν πάτε στο πρωτοδικείο, το πρωτοδικείο Αθήνας είναι 50 κόμματα. 129 κόμματα. Γιατί ο καθένας φτιάχνει τη σέχτα του ενός, σηκώνει την παντιέρα και ψάχνει για οπαδούς. Λοιπόν, πρέπει να αποφασίσουμε ότι τελείωσε η ιστορία των οπαδών και του κομματιού. Αν δεν το αποφασίσουμε αυτό το πράγμα, σημαίνει ότι πρέπει να συγκροτήσουμε όχι κόμμα, αλλά ένα συγκροτημένο μέτρο. Ένα κίνημα. Ένα μέτρο. Αυτό το πράγμα. Δεν πάνε να φτιάξουν 40.000 και άλλοι. Ό,τι να φτιάξουν. Το οποίο πρέπει να συμμετάσχουν όλοι όμως. Όμως αυτή είναι η δική μας ιστορία. Αν συμμετάσχει εδώ τώρα όμως μπορεί να δεν έχουμε να μιλήσουμε, να ακουστεί ο άλλος και ο άλλος εκεί πέρα δεν ακούει. Ναι, αλλά αυτό που κάνουμε εδώ όμως, το κάνουμε πολύ συγκεκριμένα, το κάνουμε σε ολόκληρη την Ελλάδα εδώ και μήνες. Έτσι. Υπάρχει σύνδεση. Βεβαίως, αυτό κάνουμε τώρα. Αυτό ακριβώς κάνουμε. Και στο ραδιόφωνο και στα κανάλια σας βλέπουμε κάποιο χρόνο. Και στην επόμενη βασικό. Έχει βγει καλά στον κόσμο και στην προτείνει πέντε μορφή. Δεν ξέρεις να βγει το επόμενο βήμα. Τι πρέπει να γίνει. Έχουν μπει αυτά τα πράγματα. Το επόμενο διάστημα θα υπάρχει και επίσημη ιστοσελίδα ώστε να μπορεί ο καθένας να έχει. Ενημερώνεται. Εγώ πρώτη φορά το πω αυτό. Σχεδιάζεται το πράγμα αυτό.
Δεν σχεδιάζει, έχει κινήσει να δει. Εδώ γιατί δεν υπάρχει κάτι. Ένα σημείο αναφορά είναι σε blog αυτό. Είναι σε blog στο διαδίκτυο. Υπάρχει σαν blog. Και 120 κόμματα. Αυτά τα μέσα έχω, όλα τα blog. Αλλά αυτό μπορεί αυτό να μεγαλώσει. Δηλαδή να γίνει κάτι πιο από εμάς όλους. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Γιατί είμαστε στους 50 εδώ. Όταν ξεκίνησα εγώ να λέω ότι βασικό ζήτημα εδώ αυτή τη στιγμή που συμβαίνει είναι το ζήτημα του χρέους, άρα μια αναγνώριση και το να φύγουμε από το ευρώ ώστε να μπορέσουμε να παρακολουθούμε τον ελεύθερο οικονομία, οι κοινωνικές μετρήσεις που γινόταν την εποχή εκείνη δείχνανε